Όχι, μόνο το πάνω θα σκάσει. Σε πετάξει μέσα στην πλέση φλάξ. Έλα, καλά σου, ελάτε και θα δω τι να περαστεί. Φούσκωσε. Πολύ, σαν φούσκωσε. Μπαλόνι. Μόνο το πάνω να θες. Έλα, πάτα, θα γίνει. Σκάει, σκάει. Όχι, αργία ακόμη. Θέλεις. Να γυρίσουμε ταινία, Θα βάλουμε και αυτή το πόμα. Πάμε όλοι. Φουσκώνει, Ναι. Απλώς πιο αργά. Πολύ νωρίς άρχισε το τραβά στο βίντεο. Θα κάνουμε ράμπο να γυρίσει το σκηνικό ξανά, όχι και να ρίξει σώμα. Φουσκώνει τώρα ρε παιδιά. Τι ράμπο, ράμπο. Πάει ο ράμπο πέρα, τύπους τους σκοτώναμε, πλάτη. Μήπως το κατάπιε ρε. Ποιο? Μήπως έγινε όλη η αντίδραση. Υδροφλόριο με τέτοια. Απλώς δεν θυμάμαι χάρης και πριν πολύ. Και πριν να... Κάνω παύση. Έλα. Να το βλέπετε τους καπνούς. Που βράζει. Ναι, βράζει. Δώσε. Φέρεις λάκα, έβρασε. Έβρασε λάκα. Βράζει.